Χαμένος στις σκιές. Μια φορά και έναν καιρό υπήρχε ένας άνδρας που ζούσε στη θορυβόδη γεμάτη μουσική Νέα Ορλεάνη. Το όνομά του ήταν Φρανσουά Φασιλιέ και ήταν ένας ψηλόλιγνος Αφροαμερικάνος, ο οποίος εξαπατούσε ανθρώπους με τις βουντού ικανότητές του, ώστε να βγάλει τα προς το ζήν. Όλα ξεκίνησαν όταν ήταν μικρός και η μάμα Όντι, η γιαγιά του, του έμαθε μερικά μαγικά κόλπα για να τον διασκεδάσει. Τον συνάρπαζαν και πάντα ήθελε να γίνει και ο ίδιος ταχυδακτηλουργός όταν θα μεγάλωνε. Το θέμα είναι ότι η μαγεία της μάμα Όντι ήταν αληθινή και τον προειδοποίησε ότι υπάρχει καλή αλλά και σκοτεινή μαγεία σε αυτόν τον κόσμο. Η δεύτερη ήταν πολύ επικίνδυνη και έπρεπε να μείνει μακριά της. Όταν ήταν 17 χρονών, ένας φίλος του τον τράβηξε πιο εκεί για να δουν έναν τζογαδόρο του δρόμου να παρασύρει τους περαστικούς σε παιχνίδια και στοιχήματα. Ο μικρός είχε εντυπωσιαστεί από τα πόσα λεφτά έβγαζε ο άνδρας με το να εξαπατά τους ανθρώπους. Πιο κάτω, συνάντησαν και έναν ταχυδακτηλουργό. Αυτό ήταν κάτι που ο Φρανσουά λάτρευε να δει. Αυτού του είδους τα κόλπα σχετίζονταν περισσότερο με τη μαύρη μαγεία, αυτή από την οποία έπρεπε να μείνει μακριά. Παρόλα αυτά, δεν μπορούσε να αντισταθεί και παρατηρούσε προσεκτικά. Αυτό ήταν επίσης εύκολο χρήμα, και αφού δεν το είχε με το σχολείο, ήταν αρκετά δελεαστικό για αυτόν. Σκέφτηκε να ζητήσει τη συμβουλή της γιαγιάς του, αφού την εμπιστευόταν τυφλά, αλλά ήξερε ότι δεν θα ενέκρινε τον δρόμο που θέλει ο εγγονός της να ακολουθήσει. Αντίθετα, πλησίασε τον άνδρα και του ζήτησε να του μάθει αυτά τα κόλπα και τα βουντού. Ο άντρας ήταν ύποπτα πρόθυμος να διδάξει τον νεαρό αγόρι την τέχνη της σκοτεινής μαγείας, αλλά ο Φρανσουά παρά ήταν ενθουσιασμένος για να παρατηρήσει ότι κάτι δεν πήγαινε καλά. Συμφώνησαν να συναντηθούν ξανά το επόμενο απόγευμα. Το αγόρι ήθελε να τα μοιραστεί όλα με τη γιαγιά του, αλλά ήξερε ότι ήταν κάθετη και ότι θα προσπαθούσε να τον σταματήσει, οπότε αποφάσισε να διανύσει αυτό το ταξίδι στα κρυφά. Πράγματι, το επόμενο απόγευμα συναντήθηκαν και έπεσαν με τα μούτρα στη δουλειά. Ο Φρανσουά έμαθε για αρχή τα βασικά κόλπα, όπως να κάνει ένα νόμισμα να εξαφανιστεί ή να εμφανίζει πράγματα πίσω από το αυτί κάποιου. Το αγόρι τα πήγαινε τέλεια χάρη στα πρώτα μαθήματα της μάμα Όντι και ήταν πολύ χαρούμενος γι' αυτό. Ο άντρας τον συνεχάρει, λέγοντάς του ότι είναι έξυπνος και γρήγορος και ότι θα γινόταν πλούσιος μια μέρα. Έπειτα τον ρώτησε αν είναι απόλυτα σίγουρος ότι θέλει να εμβαθύνει στη σκοτεινή μαγεία και το αγόρι, χωρίς δεύτερη σκέψη, είπε ναι. Ο άνδρας χαμογέλασε και τόνισε ότι για να συνεχίσουν πρέπει να κάνουν πρώτα μία συμφωνία. Ο Φρανσουά έπρεπε να συμφωνήσει ότι θα δεχόταν όλες τις συνέπειες που συνεπάγονταν της συμφωνίας, καθώς η σκοτεινή μαγεία δεν είναι απλή υπόθεση. Ο Φρανσουά δίστασε για μια στιγμή, αλλά εν τέλει δέχτηκε. Όταν έδωσαν τα χέρια για να σφραγίσουν τη συμφωνία, το αγόρι ένιωσε μια ενέργεια να τον διαπερνά. Τότε ο άντρας γέλασε δυνατά και του αποκάλυψε ότι από εδώ και πέρα είναι δεσμευμένος να υπηρετεί τα πνεύματα μέχρι να ξεπληρώσει το χρέος του άντρα, ο οποίος μετά εξαφανίστηκε. Χωρίς να το ξέρει, πούλησε την ψυχή του στη θέση κάποιου άλλου και τώρα έπρεπε να σβήσει το χρέος εκείνου. Ο Φρανσουά δεν μπορούσε να πιστέψει σε τι μπελά είχε μπλέξει, επειδή αποφάσισε να εμπιστευτεί έναν ξένο. «Τι θα πει τώρα η γιαγιά για μένα?» αναρωτήθηκε. Δεν είχε άλλη επιλογή, αλλά να μάθει τα πάντα για το βουντού και τη σκοτεινή μαγεία. Αφού το έκανε και αρίστευσε σε αυτές τις ικανότητες, βρήκε τον άνδρα που τον εξαπάτησε και τον σκότωσε για εκδίκηση, ταΐζοντας τη ψυχή του στα πνεύματα. Η μάμα Όντι είχε ήδη αισθανθεί ότι κάτι δεν πήγαινε καλά με τον εγγονό της. Μπορούσε να το νιώσει στην άβρα του. Όταν τον ρώτησε και εκείνος εξομολογήθηκε τα πάντα, σάστησε. Προσπάθησε να τον βοηθήσει, αλλά ο μόνος τρόπος για να σπάσει η συμφωνία είναι να τηρηθεί. Το χειρότερο όμως είναι ότι με τον καιρό στον Φρανσουά άρεσε η δύναμη αυτή και έγινε πολύ φιλόδοξος. Έγινε γνωστός ως ο άνθρωπος σκιά. Η μάμα Όντι δεν άντυχε να τον βλέπει έτσι, οπότε έφυγε και κανείς δεν ξέρει πού πήγε. Ο Φρανσουά λυπήθηκε πολύ, αλλά δεν μπορούσε να ασχοληθεί με αυτό. Ο στόχος του τώρα ήταν να γίνει πλούσιος και να έχει τη Νέα Ορλεάνη υπό τον έλεγχό του. Ο χειρότερος εχθρός του ήταν ο δήμαρχος της πόλης και ήθελε να τον ξεφορτωθεί. Διάβασε στις εφημερίδες ότι η κόρη του Ηλότη θα παντρευόταν τον πρίγκιπα Ναβίν, ο οποίος αποκληρώθηκε από τους γονείς του και έπρεπε να παντρευτεί ένα πλούσιο κορίτσι. Έτσι αποφάσισε να τον βρει και να τον παρασύρει σε μια δελεαστική συμφωνία.
Ο πρίγκιπας και ο παρατρεχάμενός του έφτασαν στη πόλη και τριγύρισαν, οπότε τους πλησίασε και παρέσυρε τον πρίγκιπα λέγοντάς του ότι θα του πει τη μοίρα του. Είδε ότι ο Λόρεντς, ο παρατρεχάμενος, ήταν πάντα υποτιμημένος και του πρότεινε μία συμφωνία. Να τον μεταμορφώσει στον πρίγκιπα και για αντάλλαγμα θα έκανε ό,τι του λέει ο Φρανσουά. Όταν σφράγισα τη συμφωνία, τρύπησε το δάχτυλο του πρίγκιπα με ένα μαγικό φυλαχτό και το γέμισε με το αίμα του. Ο Ναβίν αμέσως μεταμορφώθηκε σε βάτραχο και ο Λόρεντς πήρε τη μορφή του. Κατά τη συμφωνία, ο Λόρεντς θα παντρευόταν το πλούσιο κορίτσι και ο άνθρωπος σκιά θα σκότωνε το δήμαρχο με βουντού και θα έπαιρνε το μερίδιό του από τα χρήματα, καθώς και τον έλεγχο της πόλης. Ωστόσο, τα πράγματα δεν πήγαν ακριβώς όπως τα είχαν σχεδιάσει, αφού ο βάτραχος δραπέτευσε. Αλλά όσο είχαν το αίμα του στο φυλαχτό, όλα θα ήταν εντάξει. Στο μεταξύ, ο Φρανσουά ζήτησε από τα πνεύματα να του κάνουν τη χάρη και να βρουν το βάτραχο. Αλλά δεν είχε περιθώρια για πολλές χάρες, αφού είχε και ένα χρέος να ξεπληρώσει. Έτσι τους υποσχέθηκε ότι αν το σχέδιο πετύχει, θα μπορούν να φάνε όσες ψυχές θέλουν. Παρόλα αυτά, δεν εφησυχάζονταν μέχρι να έχει το βάτραχο στα χέρια του και πάλι, καθώς το αίμα στέρευε και ο Λόρεντς θα επέστρεφε στην αρχική του μορφή. Οπότε τον παρότρινε να συντομεύσει τις διαδικασίες, να κάνει την πρόταση γάμου αμέσως και να πραγματοποιήσουν το γάμο στο καρναβάλι πάνω στο άρμα του πατέρα της. Ο Λόρεντς τα κατάφερε εγκαίρος, γιατί όσο μιλούσε με τη Λότη, άρχισε να αλλάζει μορφή. Όταν έφυγε από το σπίτι της και βρήκε τον Φρανσουά, είδε ότι τα πνεύματα είχαν το βάτραχο, οπότε ο άνθρωπος σκιά ξαναπήρε λίγο από το αίμα του. Η τύχη ήταν με το μέρος τους. Η γαμήλια τελετή λάμβανε χώρα πάνω στο άρμα του δημάρχου, αλλά λίγο πριν τελειώσει και ενώ ο άνθρωπος σκιά ήταν έτοιμος να σκοτώσει το δήμαρχο με βουντού, παρατήρησε ότι ο βάτραχος πάλι το έσκασε και το αίμα στο φυλαχτό στέρευε. Ο Λόρεντς έφυγε από την τελετή λέγοντας πως θα επιστρέψει αμέσως και οι φίλοι του πρίγκιπα Βατράχου, τα ζώα του βάλτου, του έκλεψαν το φυλαχτό. Ο άνθρωπος σκιά βιάστηκε αμέσως να το πάρει πίσω, όταν είδε ένα θηλυκό βάτραχο να απειλεί πως θα το σπάσει. Τότε, χρησιμοποιώντας μαγεία, την μεταμόρφωσε προσωρινά σε άνθρωπο και με αυτόν τον τρόπο ανακάλυψε ότι ήταν η φίλη της Λότη. Έπειτα προσπάθησε να την πείσει να του δώσει το φυλαχτό και σε αντάλλαγμα θα πραγματοποιούσε το μεγαλύτερό της όνειρο. Όμως εκείνη αρνήθηκε και έσπασε το φυλαχτό σε κομμάτια. Ήταν ένα αρχαίο ιερό κοιμήλιο, για το οποίο ο Φρανσουά έπρεπε πλέον να πληρώσει με την ψυχή του. Και πράγματι, τα πνεύματα εμφανίστηκαν και πήραν την ψυχή του για πάντα. Ο Φρανσουά Φασιλιέ χάθηκε στις σκιές. Στο ίδιο το παιχνίδι, όπου εκείνος άρχισε.